Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε άλλη μια εκπομπή, η νύχτα με το Χάρο. Μαζί μας έχουμε σχετικά με τα θέματα του μετρό της Θεσσαλονίκης, τα οποία έχουν γνωρίσει μια πολύ μεγάλη καθυστέρηση ετών. Και θα προσπαθήσουμε να λύσουμε αυτό το θέμα με τους καλεσμένους μας σήμερα. Μαζί μας έχουμε τον Δημοτικό Σύμβουλο με την παράταξη του ΠΑΣΟΚ, τον κύριο Στέλιο Στελέα, νομικό σύμβουλο και δικηγόρο. Χαίρετε. Ευχαριστώ, είναι τιμή για μένα που βρίσκομαι εδώ πέρα. Ευχαριστώ πολύ. Απ' την άλλη μεριά έχουμε τον εκπρόσωπο στο Δήμο με την παράταξη του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Ιγκόρ Τσεγεβάροβιτς. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και να χαιρετήσω. Είναι ρώσικο το όνομά σας? Από τη μεριά της... Και λίγο καθυστερημένο μεν, αλλά με ενημερώνω από τον μόλις ήρθε, ο εργολάβος επιχείρησης. Πες στον Τσίκο να φέρει το Τζέσι Μπύρε να το ρίξουμε κάτω ρε. Πες στον Τσίκο. Εντάξει, έγινε αγόρι μου, έγινε, όπως είπα. Έγινε. Μαζί μας ο κύριος Άγγελος Φτιαρίδης, ο εργολάβος των έργων. Περάστε. Ευχαριστώ πολύ. Φτιαρίδης μόνος εργολάβος και δύο μπορεί να είναι, κύριε. Εντάξει, να ανοίγουν τα γρήγορα σχόλια. Είναι απόφοιτος του ΑΠΙΤΑ της Πολυτεχνικής και Αρχιτεκτονικής Σχολής με μάστερ στην κοινωνιολογία φυσικής μελέτης ανθρώπινου δυναμικού στην Εχορούδα Κιλκής. Είτε είναι ένα οικοδόμημα. Ναι, το γνωρίζω. Αριστούχος με 10,2. Σήμερα έχουμε να μιλήσουμε σχετικά με το μετρό και την καθυστέρηση των έργων. Το λόγο δίνω ποτά στον κύριο Φτιαρίδη. Άγγελε, πώς είσαι, είσαι καλά? Δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ. Θέλω να μου πεις, ως εργολάβος, τι φταίει στην καθυστέρηση των έργων, είναι οικονομικά, είναι τα αρχαία? Κοιτάξτε να δείτε κύριε Ματσαμπλόκο. Έχουμε ένα πρόβλημα πολύ μεγάλο εδώ και καιρό, είμαστε στην πορεία εδώ και 2-3 μήνες αυτό το πράγμα. Έρχονται τα υλικά, αλλά έχουμε πρόβλημα με τους εργαζόμενους γιατί δεν πληρώνονται ώστε να δουλέψουν και να συνεχίσουν να δουλεύουν. Οι εργαζόμενοι πληρώνονται από Δήμο ή από κάποια κατασκευαστική? Οι εργαζόμενοι πληρώνονται από την κατασκευαστική η οποία συνεργάζεται με το Δήμο. Αλλά ο Δήμος προσφέρει κονδύλια. Μάλιστα δίνει τα λεφτά, στην ουσία από τον Δήμο πληρώνονται όλα. Ναι. Απλά η κατασκευαστική είναι ο μεσολαβητής. Αλλά ο Δήμος είναι αλλού για αλλού από ό,τι έχω καταλάβει. Δεν δίνει λεφτά. Η κατασκευαστική έχει δώσει όλα τα αποθέματά της τα τελευταία που είχε και έχουν μείνει οι εργαζόμενοι έτσι. Έτσι, να λέγονται γι' αυτά γιατί δεν ακούγονται πουθενά. Πολύ ωραία, πρέπει να μιλήσω Κύριε Στελέα, την άποψη σας. Ναι, γιατί η αλήθεια είναι ότι περιμένουμε μερικά κονδύλια να έρθουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση, καθώς ξέρουμε όλοι ότι αυτά δεν έχουν εγκριθεί ακόμα. Και εσείς ξέρετε καλά, κύριε. Όπως και άλλα δεν έχουν εγκριθεί, κύριε Στελέα. Σας παρακαλώ. Καλά έχουν περάσει όλα μέσα. Κανένας, μην αρχίσουμε έτσι. Κύριε Στελέα, παρακαλώ. Περιμένουμε να εγκριθούν τα κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση και να μπορούν επιτέλους να πληρωθούν όπως και εμείς θέλουμε. Επίσης να πληρωθούν και οι εργάτες και ο ίδιος ο κύριος Θεαρίδης και όλη η εταιρεία που υπάρχει από πίσω κατασκευαστική όπως γνωρίζετε. Αυτό περιμένουμε. Να πληρωθούν όλοι. Εσείς, κύριε Ιγκόρ, ως μέλος του Δημοτικού Συμβουλίου, ποιες είναι οι κινήσεις που θέλει η παράταξή σας να κάνει? Κοιτάξτε κύριε, όπως είπε και όπως είπε, όχι κύριε, εμείς δεν είμαστε το κονδύλιο όπως είστε και εσείς με τα μνημονιακά νοικοπαράξεις που έχετε βγάλει με τους απ' έξω, παρακαλώ πάρα πολύ. Εμείς αυτό που θέλουμε είναι να, καταρχήν, να πω τη δικιά μου τη γνώμη και του κομμάτου είναι ότι το συγκεκριμένο έργο του μετρό δεν είναι απαραίτητο για την πόλη Αθήνα. Τουλάχιστον... Ποιος σας το είπε αυτό κύριε? Πώς κύριε, αυτό είναι μια κύριε Στελέα, απελοσοφία. Όταν βγαίνετε, όταν η παράταξή σας που έχει γίνει πλέον ένα με τους υπόλοιπους της Νέας Δημοκρατίας βγαίνετε στα κανάλια. Πού κολλά αυτό κύριε? Μιλάμε για το μετρό. Σας παρακαλώ δηλαδή τώρα. Είναι καθαρά το θέμα. Θα έρθει ο Τσίκος με το GCB, φάρει το φορτηγό εκεί με τη μούρη. Δυστυχώς ο κύριος Φτιαρίδης έχει δουλειά. Φάρει το φορτηγό έτσι με τη μούρη, τον κόλλα απ' έξω για να μπει η φαγάνα του GCB. Συγγνώμη. Εντάξει, έγινε αγόρι μου, λοιπόν. Άρα τα παράπονα και από τον κύριο Φτιαρίδη και τον κύριο Ιγκόρ είναι ότι τα λεφτά δεν έχουν έρθει. Τα παράπονά σας κύριοι, στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν εγκρίθηκαν τα κονδύλια. Το μετρό όπως γράφει εδώ πέρα. Το μετρό όπως γράφει το διάγγελμα του 2002 έπρεπε να έχει γίνει το 2012. Όπως μπορείτε να δείτε στο φύλλο τρίτο κύριε Ματσαμπλόκο, πάτε λίγο στο τρίτο φύλλο. Πολύ ωραία. Κάτω-κάτω τι βλέπετε το ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να απορρίψει
την αίτησή της εντός του ίδιου χρόνου και να... Εντάξει. Εγώ το λόγο στον κύριο Φτιαρίδη. Το λόγο στον κύριο Φτιαρίδη που είναι αυτός που το ζει από μέσα και ξέρει καλύτερα. Ακριβώς. Είμαι υπεύθυνος για 20 άτομα, 25 εκεί μέσα που δουλεύουν και εργάζονται σκληρά από το πρωί στο βράδυ για να θρέψουν τα παιδάκια τους και τις οικογένειες τους. Σας παρακαλώ πολύ. Κύριος Φτιαρίδης το λόγο, μετά εσείς κύριε. Αυτά που λέτε φίλο νούμερο 3 και νούμερο 13 και 23 και πράσινα άλογα δεν υφίσταται κύριε Στάλε. Είναι γραφειοκρατία της Ελλάδος. Κύριε Γκορ, πείτε αυτό πάρα πολύ. Κοιτάξτε, καταρχήν πήγα πριν να μιλήσω, μου κόψανε τον ηρμό της. Και βέβαια κύριε... Κύριε, σας παρακαλώ. Να πούμε, από πού ήρθατε κύριε και μιλάτε. Δεν θέλω, stop, δεν θέλω ρατσιστικά σχόλια στην εκπομπή μου. Δεν θέλω ρατσιστικά σχόλια στην εκπομπή μου. Είναι εκλεγμένος από το λαό της Ελλάδος. Ποιο λαό, το κομμουνιστικό λαό. Δεν θέλω ρατσιστικά σχόλια στην εκπομπή μου. Κύριε Γκορ, συνεχίστε και δεν θα λέω Δεν θα ασχοληθώ με... Μην συνεχίζετε με στο επίπεδο του, σας παρακαλώ συνεχίστε. Γιατί... Μην ανέβετε πάνω κύριε. Ο λαός κύριε έχει βγάλει τη δύναμη. Ανέβετε κύριε. Κοιτάξτε. Η αλήθεια είναι ότι, όπως είπα και πριν, δεν θεωρώ απαραίτητο ένα τέτοιο έργο στη Θεσσαλονίκη, αν και βλέπω ότι γίνεται. Πριν που είπατε, αναφερθήκατε στις σελίδες, θα σας το πω και εγώ ίδιος λοιπόν, αφού θέλετε αποδείξεις. Στην 4η σελίδα, που θα έχετε και εσείς μπροστά. Το έχω διαβάσει κύριε. Και για το μνημόνιο το ίδιο λέγατε κύριε. Ευχαριστώ. Σταματήστε κύριε Τσεκεβάρου στο μνημόνιο. Έπρεπε να μπούμε στο μνημόνιο κύριε Τσεκεβάρου. Τι θα κάνετε δηλαδή μαζί στην κυβέρνηση. Σας παρακαλώ τώρα. Το θέμα δεν είναι το μνημόνιο, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Αυτό λέω και εγώ. Όπως είπε και ο συνάδελφος Τελέας, Στέλιος, όπως είπατε βασικά εσείς στην αρχή, ήταν να ολοκληρωθεί το 2012. Ναι, το ξέρω. Και να ξεκινήσουν τα έργα το 2002. Κύριε Στελέα, πότε ξεκίνησαν τα έργα, μπορείτε λίγο να μου πείτε. Το 2002. Το 2002 ξεκίνησαν τα έργα, κύριε Στελέα. Είστε σίγουροι γι' αυτό που λέτε. Υπάρχει κόσμος που βλέπει και ντροπή σας που λέτε τέτοια ψέματα μπροστά στο λαό. Τα έργα, κύριε, ξεκίνησαν το 2008. Με συγχωρείτε. Με καλό το κοντρόλ. Πάμε στις διαφημίσεις και μετά έχουμε τηλεφωνική συνομιλία με τον κύριο Καρβουδούκο. Πολύ Καρβουδούκο. Ερχόμαστε σε λίγο στην εκπομπή μας.